Μαριάννα Δουγερίδου, Διευθύντρια Δομών Εκπαίδευσης και Κατάρτισης Αγροτικού Σοφρονιστικού Καταστήματος Κασάνδρας. Τι κάνουμε σήμερα εδώ? Σήμερα εδώ έχουμε μια διπλή γιορτή, μια εκδήλωση που αφορά στο πρώτο της μέρος στα εγγένεια της δωρεάς του τεχνολογικού εξοπλισμού στη ΣΑΕΚ Κασάνδρας από το Ίδρυμα Ιωάννη Λάρτζη. Και στο δεύτερο μέρος έχουμε το τρίτο ερασιτεχνικό φεστιβάλ, ένα φεστιβάλ που έχει να κάνει με την ένωση, ας το πούμε, σε μία φωνή των σοφρονιστικών, των κρατουμένων, των καλλιτεχνών από τον εξωκόσμο, για να γιορτάσουμε την Παγκόσμια Μέρα Μουσικής. Τι είναι αυτό το φεστιβάλ, συμμετέχουν μόνο κρατούμενοι? Όχι μόνο. Συμμετέχουν όσοι κρατούμενοι γνωρίζουν κάποιο μουσικό όργανο ή τραγουδούν. Επίσης, σοφρονιστικοί υπάλληλοι που τυχαίνει να έχουν καλή φωνή και να τραγουδούν ή να παίζουν κάποιο όργανο. Εκπαιδευτές της ΣΑΕΚ, όπως είναι ο Γιώργος ο Γελαράκης, που κάθε χρόνο μας κάνει την τιμή και έρχεται. Διδάσκουν δηλαδή εδώ τους κρατούμενους ως ορομίστοι, αλλά ταυτόχρονα συμμετέχουν και στη συναυλία στο φεστιβάλ. Επίσης έχουμε καλλιτέχνες από τον εξωκόσμο, όπως είναι η αδερφή Τσικούρη. Άλλες χρονιές είχαμε άλλους καλλιτέχνες. Το Μπρατσινάκι, το Καραντινίδη, έχουν έρθει πάρα πολλοί καλλιτέχνες, εθελοντικά και χωρίς πραγματικά να πληρωθούν προς τιμή τους. Πόσο θα αλλάξει αυτή η δωρεά στη σχολή? Δεν το καταλαβαίνετε ότι θα την αλλάξει 100%. Δηλαδή? Πλέον έχουμε νέα σχέδια. Δηλαδή πριν δεν είχαμε ούτε καν έναν υπολογιστή, μόνο ένα στο γραφείο. Αυτή τη στιγμή έχουμε 6 υπολογιστές, έχουμε 3 διαδραστικές οθόνες, έχουμε προτζέκτορα, έχουμε εκτυπωτές σύγχρονους που δεν δαπανούν το μελάνι, έχουμε οθόνες προβολής. Τι να σας πω. Έχουμε και καινούριο εξοπλισμό σε έπιπλα. Δηλαδή, καρέκλες, έπιπλα γραφείου, βιβλιοθήκες. Το Ίδρυμα μας τα έφερε όλα αυτά. Μας τα έφερε εδώ με φορτηγό, τα άφησε εδώ και τα πήραμε και τα τακτοποιήσαμε και έχουμε πλέον, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μια σχολή επαγγελματικής κατάρτισης πλέον. Επειδή μιλάμε για μουσική και μιλάμε για τέχνη, όλα αυτά γίνονται στα πλαίσια, διδάσκονται στα πλαίσια της σχολής ή υπάρχει κάποιο καλλιτεχνικό εργαστήριο που μας φέρνει μια καλά πράγματα κρατούμενοι? Λοιπόν, θα σας πω, επειδή η σχολή, ας πούμε, επαγγελματικής κατάρτισης, μάλλον σε μια σχολή τέτοια, υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα με συγκεκριμένα μαθήματα, τα οποία είναι τα θεωρητικά και εργαστηριακά. Και αφορούν, ας πούμε, στην τυροκομεία, στη μαγειρική, στα θερμοϊδραυλικά ή στη βιολογική γεωργία, ας πούμε. Δεν προβλέπεται μέσα σε αυτό το πρόγραμμα σπουδών κάτι τέτοιο, αλλά επειδή εγώ πλέον είμαι διευθύντρια δομών εκπαίδευσης των φυλακών και προηγουμένως που ήμουν απλώς διευθύντρια του ΙΕΚ Κασάνδρας, γιατί έτσι ήταν το προηγούμενο όνομα, πρέπει να παίρνω τέτοιες πρωτοβουλίες, γιατί η φυλακή δεν μοιάζει με τα άλλα σχολεία. Στη φυλακή, το σχολείο, δηλαδή τα όποια σχολεία και οι δομές υπάρχουν, πρέπει να λειτουργούν σε ένα άλλο επίπεδο. Να κάνουμε δηλαδή, αν μπορούμε, και μια θεατρική παράσταση και ένα εργαστήριο καλλιτεχνικής παιδείας και σεμινάρια, ας πούμε, ελληνομάθεια, πολλά πράγματα. Αυτά τα σχέδια λοιπόν μπορούν να γίνουν πραγματικότητα από του χρόνου, ελπίζω. Με τον εξοπλισμό που διαθέτουμε πλέον. Κατά πόσο ήταν εύκολο να γίνει αυτό το φεστιβάλ, καθώς οι κρατούμενοι βλέπουμε ότι συνεργάζονται και με τους σοφρονιστές τους? Αυτό είναι το θαύμα εδώ. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Όταν λοιπόν είσαι συμμαθητής, συспουδαστής με ένα σοφρονιστικό υπάλληλο, ο οποίος θεωρείται φυλακάς σου, είναι φυλακάς σου, είναι μια εξουσιαστική σχέση από τη φύση της, αυτό δεν σημαίνει, ξέρετε τι συμβαίνει. Μπορεί ο κρατούμενος να έχει περισσότερες γνώσεις από τον σοφρονιστικό υπάλληλο. Μπορεί να γίνει παρηγορητής. Να προκύψει και σεβασμός. Επιπλέον μπορεί να γίνει Σεβασμός του σοφρονιστικού υπαλλήλου προς τις γνώσεις. Εδώ είναι το ανθρώπινο κομμάτι που βλέπεις ότι ενώνονται και πηγαίνουν προς ένα σκοπό. Η επανένταξη του σοφρονισμός δεν είναι θέμα μόνο του κρατουμένου. Είναι όλων θέμα. Πρέπει λοιπόν να συνειδητοποιήσει και ο σοφρονιστικός υπάλληλος ότι ναι, έχουν ανθρώπινο δικαίωμα στην εκπαίδευση, ναι, μπορεί να είναι και καλύτεροι από εμάς, ναι, μπορεί να ξέρει κάτι πολύ περισσότερα πράγματα από εμάς. Και έτσι γίνεται διάχυση γνώσης μεταξύ τους. Και αυτό βοηθάει πάρα πολύ στη φυλακή και στο σοφρονισμό. Πολλοί δηλαδή έχουν άριστες σχέσεις με αυτούς που έτυχε να κάθονται μαζί στα αυτιά.
Και βεβαίως έχει σχέση και με το λογοτιμήτες. Μαριάννα, θα ήθελα να το πεις αυτό ιδιαίτερα, να το τονίσεις. Ναι, Ότι υπάρχουν χαρακτούμενοι που μένουν με το λόγο της τιμής τους, υπογράφουν συμβόλαιο. Αυτό είναι πραγματικά επαναστατικό και καινοτόμο. Ναι, αυτό είναι πολλά χρόνια. Από το Μεσαίωνα υπάρχει αυτή η παράδοση, το να δίνεις τον λόγο της τιμής σου κτλ. Είναι μια άλλη κατάσταση, δηλαδή είναι η ελευθερία, καθεστώς ελευθερίας. Αν και δεν είναι η δική μου η δουλειά να μιλήσω για αυτά τα θέματα. Ωραία, κυρία Γιάννη, θα μας πείτε τι ξέρεις. Εγώ απλά να πω ότι η δωρεά του Ιδρύματος εντάσσεται στη στρατηγική του στόχευση, αφενός στο κομμάτι της κοινωνικής ενσωμάτωσης ευάλωτων ομάδων του πληθυσμού και αφετέρου στην ευρύτερη στρατηγική μας για την παροχή ίσων ευκαιριών για εκπαίδευση και πρόοδο σε όλους. Και μάλιστα και τα τελευταία χρόνια δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση σε θέματα αναβάθμισης τεχνικής και επαγγελματικής εκπαίδευσης σε όλες τις βαθμίδες του εκπαιδευτικού συστήματος. Αλλά θα ήθελα να τονίσω και το συμβολισμό. Η συγκεκριμένη δωρεά θα έλεγα ότι είναι ένα μέρος μιας αλυσίδας συνεργειών, όχι μόνο ενός κοινοφιλούς ιδρύματος. Σήμερα όσοι βρίσκονται εδώ εκπροσωπούν θεσμικούς φορείς, εκπροσωπούν την τοπική επιχειρηματικότητα, την τοπική αυτοδιοίκηση, μη κερδοσκοπικούς, τοπικούς, πολιτιστικούς συλλόγους. Οποιαδήποτε προσπάθεια για αναβάθμιση της εκπαίδευσης εντός αλλά και εκτός των φυλακών απαιτεί συνέργειες. Και αυτό νομίζω πρέπει να τονίσουμε. Συνέργειες μεταξύ της πολιτείας, της κοινωνίας των πολιτών και της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που όλοι και εσείς που βρίσκεστε εδώ σήμερα βάζετε ένα λιθαράκι στο να μπορέσει αυτό που γίνεται εδώ να αποκτήσει την εξωστρέφεια που απαιτείται και να το αγκαλιάσουν ακόμα περισσότερο και η πολιτεία και οι αρμόδιοι φορείς, αλλά και η τοπική κοινότητα. Να υπάρξει αυτή η εξωστρέφεια και να δοθεί η έμφαση και το βάρος που χρειάζεται, ώστε όλοι μαζί να συμπράξουμε και να αναβαθμιστεί ακόμα περισσότερο και αυτά που θα μας πείτε αργότερα για το πόσο οραματίζεστε την εξέλιξη της ΑΕΚ να γίνουν πραγματικότητα. Και νομίζω πρέπει λίγο να πούμε, κύριε Πυρηνάκη, και το κομμάτι ότι ακριβώς και το σχολείο είναι η γέφυρα μεταξύ της φυλακής και της κοινωνίας, πόσο σημαντικό είναι να μην σταματάει η βοήθεια μετά την αποφυλάκηση, αλλά να συνεχίζεται η παρέμβαση εκεί με σύμπραξη πάλι όλων των φορέων, ώστε να μην υπάρξει και υποτροπή από τους σπουδαστές και κρατούμενους. Ναι, ακριβώς αυτό είναι το ότι το δίκτυο που φτιάξαμε, η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, έχει τον τίτλο Δίκτυο Στήριξης Φυλακισμένων και Αποφυλακισμένων Γυναικών. Για να δείξει αυτή τη συνέχεια. Δεν σταματάει η ζωή ακριβώς μετά την αποφυλάκηση. Η ζωή ουσιαστικά ξεκινάει μετά την φυλακή. Πώς μπορούμε να χτίσουμε ένα καινούργιο αυτό, πώς μπορούμε να χτίσουμε ένα καινούργιο περιβάλλον, πώς μπορούμε να μεταμορφώσουμε το κακοποιητικό περιβάλλον σε φτοπία και όχι ουτοπία. Αυτό είναι το μήνυμα. Και αυτό γίνεται πράξη, είμαστε χαρούμενοι πλέον, γιατί έχουμε πολλά παραδείγματα γυναικών που παρόλο που είχαν εμπλακεί στην παράβαση, στο κακούργημα, στο έγκλημα, όταν πλέον μπήκαν στον χώρο του σχολείου, πραγματικά μεταμορφώθηκαν, χτίσαν μια καινούργια ζωή και τώρα είναι ενεργά μέλη της πολιτείας, είναι ενεργά μέλη του δικτύου. Η Μαρίνα Φερρυπίνη η Λιτβίνοβα είναι ασκούμενη δικηγόρος. Η Μαρία Ιζαούρα Γκάλε, μια Ρουμάνα, είναι υπεύθυνη του εργαστηρίου ραπτικής και πριν σε επίδειξη έδειξε τα δημιουργήματά της στο Ίδρυμα Νιάρχος. Άρα αυτή είναι η ελπίδα. Οι άνθρωποι που είναι σκουπίδια στη κοινωνία, που είναι αποβράσματα, που είναι εγκληματίες που μας προκαλούν πόνο, που είναι θύτες μας, πώς μπορούμε να γίνουν πραγματικά ενεργά μέλη μιας κοινωνίας. Πείτε μας λίγο για το ονοματικό μου, λίγο γιατί εγώ συμπράξα. Κλήμης Πυρηνάκης, συντονιστής του δικτύου στήριξης φυλακισμένων και αποφυλακισμένων γυναικών. Ναι, αλλά δεν πιστεύετε ότι υπάρχει μια έλλειψη πλαισίου όταν αποφυλακίζονται οι γυναίκες? Δεν είναι μόνο το σχολείο. Μα δεν υπάρχει, ναι, υπάρχει. Υπάρχει βέβαια ένα όργανο που λέγεται Επάνωδος, είναι το επίσημο όργανο επανένταξης αποφυλακισμένων γενικά, αλλά είναι, θα λέγαμε, έχουν πολύ καλές προθέσεις. Η διευθύντρια, η Φωτεινή Μιλιώνη, είναι ένα πραγματικά πολύ δυνατό και δυναμικό πρόσωπο, αλλά δεν αρκεί αυτό, χρειάζεται η πολιτεία. Να φτιάξει ξενώνες φιλοξενίας, να φτιάξει χώρους εργασίας, για να μπορούν, ουσιαστικά η ψυχοθεραπεία είναι η εργασία, να υπάρχουν θέσεις εργασίας.
Ένας άνθρωπος που βγαίνει στη φυλακή, το έχουμε πει πολλές φορές, άπορος, την πρώτη μέρα κοιμάται ένα παγκάκι, τη δεύτερη μέρα κλέβει ένα καρβέλι, την τρίτη μέρα θα πουλήσει το κορμί της ή θα κάνει διακίνηση ουσιών. Αυτός είναι ο δρόμος μιας άπορης αποφυλακισμένης γυναίκας. Πρέπει να είμαστε εκεί λοιπόν, να υπάρχει αυτή η συνέχεια της φυλακής και μετά τη φυλακή, και κουβεντιάζοντας προχθές με την κοινωνική λειτουργό Γεωργία Ψαράκη, λέγαμε πώς μπορούμε να βρούμε ένα χώρο φιλοξενίας ακριβώς μετά τη φυλακή, προσωρινής φιλοξενίας, για να κινηθούν οι διαδικασίες κάποια γυναίκα που είναι άπορη χωρίς οικογένεια να βρει ένα χώρο φιλοξενίας για να μπορεί να. Τώρα αυτό το καλύπτουμε το ποσό, το κενό αυτό το καλύπτουμε με το να μπορούμε να θέλουμε ένα ταξί να παραλαμβάνει μια αποφυλακισμένη γυναίκα, να την οδηγούμε στο σπίτι της. Υπάρχουν εγγενή προβλήματα, αλλά το βασικότερο θέμα είναι το θέμα της πολιτείας που πρέπει να ενισχύσει πάνω στο πρόβλημα. Γιατί ο όφελος της κοινωνίας είναι οι κακοποιητές, θα λέγαμε οι βιαστές μας, να μεταμορφώνονται σε ενεργά μέλη. Γίνεται αυτό. Είναι αυτό που λέμε η ουτοπία που γίνεται αυτοπία. Μπορούμε, ξέρουμε τα εργαλεία διαχείρισης των παραβατών. Έχουμε μελετήσει το πρόσωπο του φυλακισμένου ανθρώπου. Έχουμε μελετήσει τα δεινά της φυλακής. Και άρα μπορούμε το κάθε ένα δεινό να το μεταμορφώνουμε σε ευεργέτημα. Είναι ένα πολύ δυναμικό πεδίο. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχισμένοι και παρόλη την ηλικία μου που είμαι 74 χρόνων, δεν θέλω να σταματήσω ευτυχίες, γιατί το παράγωγο όλη αυτή τη δράση μου δημιουργεί μεγάλη χαρά και ευτυχία. Και μου λύνει και το υπαρξιακό μου πρόβλημα. Ότι είμαι χρήσιμος, ότι είμαι ωφέλιμος. Αυτά. Ο μετασχηματικός ρόλος της παιδείας είναι ακριβώς αυτό που λέει ο Κλίνης. Δηλαδή πρέπει να του αλλάξουμε ρόλο. Να μην τον θεωρούμε πια τον κακό. Όσο του φορτώνεις τον ρόλο του κακού και δεν του δίνεις την ευκαιρία, την πραγματική, να αλλάξει, να νιώσει ότι μπορεί να αλλάξει, αλλά πρέπει να του δώσει και πατήματα, πρακτικά πράγματα, έτσι, για να νιώσει χρήσιμος. Και πρέπει να νιώσει, πρέπει να πάρει ρόλο. Θέλει να νιώσει χρήσιμος ο κρατούμενος, γιατί ψάχνει ταυτότητα έξω. Ψάχνει τον ρόλο του. Ένα νέο ρόλο, γιατί ο παλιός είναι κακός. Ευχαριστούμε.